Ονομάζεται Promise και χρηματοδοτείται από το πρόγραμμα Ευφυής Ενέργεια Ευρώπη της Ευρωπαϊκής Επιτροπής για να προάγει την εξοικονόμηση ενέργειας και την ευαισθητοποίηση των νοικοκυριών που βρίσκονται σε ορισμένα από τα πιο όμορφα και απομακρυσμένα νησιά της Ευρώπης. Σχεδιάστηκε με βάση το γεγονός ότι η χρήση οικιακής ενέργειας παραμένει ως επιτοπλίστων αθέατη στο χρήστη, ενώ παράλληλα αυξάνεται με ταχύς ρυθμούς λόγω μεγαλύτερων διαστάσεων των κατοικιών, νέων υπηρεσιών και πρόσθετων οικιακών συσκευών. Μέσω ανταλλαγής πληροφοριών και εμπειρίας, ενεργειακά γραφεία από τα νησιά Σάμψο, Δανία, Ισλανδία, Ρόδο, Ελλάδα και Τενερίφη, Ισπανία, εργάζονται για την προώθηση δοκιμασμένων μεθόδων μείωσης της ενεργειακής κατανάλωσης των νοικοκυριών. Το Ενεργειακό Γραφείο Αιγαίου συμμετέχει σε αυτό το καινοτόμο ευρωπαϊκό πρόγραμμα Promise και πραγματοποιεί σεμινάρια σε Ρόδο, Κο και Κάλυμνο. Βρισκόμαστε στην ΚΟ στα πλαίσια ενός ευρωπαϊκού προγράμματος που λέγεται Promise, στο οποίο συμμετέχει το Ενεργειακό Γραφείο Αιγαίου, με το οποίο συνεργαζόμαστε. Στα πλαίσια αυτού του προγράμματος υλοποίησαμε μια εκστρατεία ενημέρωσης και ευαισθητοποίησης πολιτών για την εξοικονόμηση ενέργειας στη Ρόδο. Κάποιες από τις δραστηριότητες τις οποίες είχαμε σχεδιάσει αφορούσαν και τη μεταφορά αυτής της εμπειρίας από τη Ρόδο και σε άλλες περιοχές και σε άλλα νησιά γειτονικά. Άρα σε αυτό το πλαίσιο επιλέχθηκε η ΚΟ και η Κάλυμνος για να μεταφέρουμε τη γνώση από μια συγκεκριμένη δραστηριότητα, η οποία είχε να κάνει με τα βιωματικά σεμινάρια για την εξοικονόμηση ενέργειας και τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας σε σχολεία. Επομένως, στη Ρόδο είχαμε κάνει 2 πιλωτικά τέτοια σεμινάρια, σε ένα δημοτικό και σε ένα γυμνάσιο, και η εμπειρία που αποκομίσαμε από εκεί, αποφασίσαμε ότι για να έχει μεγαλύτερο αντίκτυπο στα παιδιά της ευρύτερης περιοχής και της περιφέρειας, θα ήταν χρήσιμο να γίνουν κάποια σεμινάρια σε εκπαιδευτικούς σε αυτή τη φάση, μεταδίδοντάς τους την εμπειρία μας από τα σεμινάρια, ώστε να αξιοποιήσουν όλο αυτό το υλικό, το οποίο τους το δίνουμε, το προσφέρουμε δωρεάν, για να το αξιοποιήσουν στα σχολεία σε ένα έτσι μεγαλύτερο χρονικό πλαίσιο όλης της χρονιάς και όχι σε μια ημέρα που πηγαίναμε εμείς και κάναμε τα σεμινάρια. Ποια είναι η ανταπόκριση μέχρι τώρα και ποιες είναι οι κυριότερες δυσκολίες που συναντάτε ή και οι προβληματισμοί, αν θέλετε, από αυτά που ακούν από εσάς? Η ανταπόκριση μέχρι τώρα είναι πολύ θετική. Ήμασταν χθες στην Κάλυμνο, όπου υπήρχε συμμετοχή γύρω στα 45-46 άτομα εκπαιδευτικοί από την πρωτοβάθμια και δευτεροβάθμια. Ξέχασα να σας πω ότι όλα τα σεμινάρια και όλες τις δραστηριότητες έχουν γίνει στη συνεργασία με την Διεύθυνση Πρωτοβάθμιας και Δευτεροβάθμιας και με το Τμήμα Σχολικών Δραστηριοτήτων στη Ρόδο. Επομένως, η ανταπόκριση ήταν πολύ καλή. Οι εκπαιδευτικοί είχαν χωριστεί σε 3 ομάδες των 15 ατόμων, σε διαφορετικές ώρες, ανά 2 ώρες. Οι δυσκολίες ενδεχομένως που μας μεταφερθήκαν από τους εκπαιδευτικούς είναι διαφορετικές. Κάποια σχολεία έχουν αρκετή εμπειρία σε δραστηριότητες, στα πλαίσια προγραμμάτων περιβαλλοντικής εκπαίδευσης ή σε ερευνητικές εργασίες. Άρα είναι εξοικειωμένοι με αυτή την ιδέα και τους άρεσε πολύ και ήδη αντιληφθήκαν πώς μπορούν να το χρησιμοποιήσουν. Τους είπαμε και εμείς κάποιες ιδέες για το πώς μπορούν να το κάνουν αυτό. Σε κάποια άλλα σχολεία τους φάνηκε πιο δύσκολο επειδή δεν έχουν αρκετή εμπειρία σε αυτό. Αυτό είναι το ερώτημα, δηλαδή μετουσιώνεται σε πράξη η θεωρία? Αυτό θα φανεί. Θα φανεί στην πράξη. Εμείς θα τους παρέχουμε το υλικό και πιστεύουμε ότι επειδή τα προγράμματα περιβαλλοντικής εκπαίδευσης μπορούν να κάνουν μέσα στη χρονιά 2, ένα την πρώτη περίοδο και ένα τη δεύτερη, ελπίζουμε ότι στη δεύτερη περίοδο θα το αξιοποιήσουν. Πάντως υπήρχε πολύ ενδιαφέρον να πάρουν σύντομα αυτό το υλικό, να το εντάξουν στον προγραμματισμό τους. Υπάρχουν σχολεία τα οποία έχουν ήδη εμπειρία στο κομμάτι, ειδικά ειδικότητες δευτεροβάθμια εκπαίδευση όπως φυσική, οι οποίοι κάνουν τέτοια πράγματα. Άρα νομίζω ότι θα υπάρχει αξιοποίηση. Θα το παρακολουθήσουμε προφανώς κιόλας για να δούμε πώς πηγαίνει. Ποια είναι πιο ενεργοβόρα κτίρια, τα καινούρια ή τα παλιά κτίρια, όπως εδώ που βρισκόμαστε στο Πρώτο Λύκειο, που είναι ένα από τα πλέον ιστορικά κτίρια του νησιού μας, που μετράνε πολλές δεκαετίες? Τα κτίρια είναι σχετικά έτσι ζωντανοί οργανισμοί. Επομένως, ένα ζωντανό οργανισμό, άμα δεν τον φροντίσει και δεν τον συντηρείς, αρχίζει να είναι προβληματικός. Επομένως, ένα παλιό κτίριο, αν έχει ένα καλό κέλυφος, όπως το λέμε, δηλαδή η τοιχοποιία του κτλ., που είναι χοντρή τύχη, άρα κρατάνε αρκετή ζέστη. Αν τον περιποιηθούμε και φροντίσουμε, ας πούμε, έχει σκεπή ενδεχομένως να προσθεθεί μια μόνωση, τα κουφώματα να μην είναι σε κακή κατάσταση και να συντηρούνται, να αλλάζονται με νέες τεχνολογίες, τότε το κτίριο είναι σε αρκετά καλή κατάσταση παρόλο που είναι παλιό. Αντίστοιχο και με ένα καινούριο κτίριο. Μπορεί να μην είναι στην ίδια ακριβώς ενεργειακή κλάση, όπως λέμε, στην ίδια ποιότητα, αλλά μπορεί ένα παλιό κτίριο να αποδώσει αρκετά καλά, αν το φροντίζουμε. Οι ενεργειακές λοιπόν λύσεις, οι καινούριες, είναι φιλικές προς το περιβάλλον, είναι και φιλικές προσιτές ως προς την τιμή? Υπάρχουν διάφορα κόστη. Έτσι, σε κάποιες περιπτώσεις μπορεί να γίνουν κάποιες αλλαγές οι οποίες να είναι σχετικά περιορισμένου κόστους
και να αποδώσουν. Ένα από τα πιο σημαντικά όμως πράγματα, το οποίο είναι σημαντικό να ξεκινήσει κάποιος για την εξοικονόμηση ενέργειας στα κτίρια, είναι ενδεχομένως να ξεχάσει το κτίριο και να ασχοληθεί με τον εαυτό του. Έτσι, γι' αυτό λέμε στην εκστρατεία στη Ρόδο, λέγαμε για την ενεργειακά αποδοτική συμπεριφορά των πολιτών. Άρα, με ανέξοδο τρόπο, δηλαδή με την καθημερινή μας συμπεριφορά, να αλλάξουμε τις συνήθειές μας σε πολλές περιπτώσεις, μπορούμε να εξοικονομήσουμε σημαντικά ποσά. Δηλαδή, εμείς είχαμε εντοπίσει ότι μέχρι και 5 και 10% της κατανάλωσης ενέργειας μπορεί να μειωθεί με μηδενικό κόστος. Απλά αλλάζοντας σε κακές συνήθειες. Σε κακές συνήθειες. Ξεχνάμε τα φώτα ανοιχτά, αφήνουμε τις οθόνες ανοιχτές, έχουμε τη θέρμανση και έχουμε ένα παράθυρο πάντα ανοιχτό, σχεδόν μισό, ας πούμε, και χάνουμε θερμότητα. Πολλές συνήθειες οι οποίες δεν απαιτούν κάποιο κόστος, απλά απαιτούν την αλλαγή αυτής της συνήθειας. Αυτές τις θεωρητικές προσεγγίσεις που έχουν όμως πρακτική εφαρμογή, τις καταλαβαίνουμε πόσο σημαντικές είναι για το τώρα και το μέλλον, ή απλά επειδή αν συμβεί κάτι πολύ δυσάρεστο και καταστροφικό από τις Φιλιππίνες, αν πάρουμε, ή από την γειτονική μας Ρόδο, τότε συνειδητοποιούμε ότι ναι, χτυπάει καμπανάκι? Η εμπειρία μου λέει ότι σπάνια, δηλαδή είναι ένα μικρό ποσοστό πολιτών οι οποίοι έχουν έτσι μια οικολογική ευαισθητοποίηση σε τέτοιο βαθμό. Συνήθως το κίνητρο είναι, και ειδικά στην συγκυρία που βρισκόμαστε, είναι το οικονομικό. Δηλαδή ότι όσο περισσότερο καταναλώνεις ενέργεια, τόσο περισσότερο κοστίζει. Άρα το κίνητρο είναι του να γλιτώσουμε χρήματα από την τσέπη μας. Φυσικά και για ένα ποσοστό των ανθρώπων σκέφτονται για το περιβάλλον, αλλά πιο δύσκολα κάποιοι θα βάζουν το χέρι στην τσέπη αν ήταν μόνο να κάνουν καλό στο περιβάλλον. Αν να κάνουν καλό και στην τσέπη τους, τότε μπορεί να επενδύσουν για κάτι για να γλιτώσουν στην πορεία. Επομένως, νομίζω ότι σε κάποιες περιπτώσεις μπορεί να τρομάζουν, ας πούμε, π.χ. καταστροφές, φυσικές καταστροφές κτλ. Αλλά οι οποίες επίσης γεννούνται από τη δικιά μας συμπεριφορά. Π.χ. στη Ρόδο, αν έχουν μπαζωθεί ρέματα σε περιοχές που είναι χήμαρα κτλ. Φταίει η δραστηριότητα των ανθρώπων και καταλήγουμε εκεί. Έτσι, δεν είναι ότι ακούγεται πολλές φορές ότι η μητέρα φύση μας εκδικείται, ας πούμε, το οποίο είναι λάθος λίγο ρήμα. αστείο. Ναι. Δεν εκδικείται ποτέ. Κάνει αυτό που πρέπει να κάνει.